Δεν ήρθα για να χαιρετήσω. Ήρθα για να συμμετάσχω κι εγώ σε αυτή τη γιορτή, που είναι η γιορτή της Δημοκρατίας. Θα πω όμως μόνο δύο λόγια. Την ΕΡΤ δεν την άνοιξε η κυβέρνηση. Την ΕΡΤ την άνοιξαν οι αγώνες των εργαζόμενων. Την ΕΡΤ την άνοιξαν οι αγώνες του ελληνικού λαού 2 χρόνια τώρα ενάντια σε μια βάναυση και παράλογη πολιτική. Σήμερα πρέπει να είμαστε όλοι χαρούμενοι. Σήμερα πρέπει να ατενίζουμε με περισσότερη αισιοδοξία το μέλλον. Και θέλω να πω ότι θα κριθούμε όλοι μας και εσείς εδώ από τη δουλειά σας, προκειμένου να δώσετε ένα άλλο δείγμα για το τι είναι δημόσιο αγαθό. Έξω από τη λογική της κρατικής ΕΡΤ, θέλουμε μια δημόσια ΕΡΤ που να ανήκει σε όλο τον λαό και να δίδει το αγαθό της έγκυρης και αντικειμενικής και πλουραλιστικής ενημέρωσης, διότι η ενημέρωση είναι ένα δημόσιο αγαθό. Και όπως θα κριθούμε για το κατά πόσο θα καταφέρουμε να φτιάξουμε πραγματικά δημόσια την ΕΡΤ, έτσι θα κριθούμε και για το κατά πόσο θα καταφέρουμε να ξανακερδίσουμε τα δημόσια αγαθά που μας στερήσανε πολιτικές άρσεις της κυριαρχίας μας τα τελευταία χρόνια. Θέλω να ευχαριστήσω τους εργαζόμενους για τον αγώνα τους και να πω ότι οι τίμιοι αγώνες κάποια στιγμή δικαιώνονται. Έτσι και ο αγώνας του ελληνικού λαού, που είναι έντιμος, θα δικαιωθεί, πιστεύω, σύντομα. Να είστε καλά. Σήμερα ας γιορτάσουμε. Γεια σας.